Γεια σας παιδιά, είμαι ο Άκο Αμάνουχ μαζί με τον Ανόηντους και είναι mod του server. Θα δείξουμε λίγο προς το παρόν το server, σωστά? Ναι, μπες στο πορτάλ. Στο πόρταλ, Μπήκες. Ναι. Λοιπόν, τα είναι rank. Πάμε μέσα. Ναι. Εδώ δείχνει ποιοι είναι mod, admin και έτσι. Admin server cache. Admin server. Ναι. Owner χάχας. Ναι. Το ξέρω, αλλά δεν πειράζει, GG. Λοιπόν, Αντώνης, owner πάλι. Μάμπρα, owner. Admin, Σπύρος, co-owner. Ναι. Και αυτά. Πάμε πίσω. Spawn wall. Ναι. Βασικά, Όχι ρε, πήγα πίσω στο πόρταλ. Ναι, έχει και το πόρταλ. Πάμε στην αρένα τώρα. Όχι αρένα, World 2 είναι εκείνο. Ας τη δείχνει. Αυτό είναι το World 2. Αυτό τι είναι, spawn πίσω. Έχει welcome το portal. Αυτό είναι skyblock. Να μπω. Ναι. Oh my god, τι είναι αυτό το skyblock? Αυτό δεν είναι ένα skyblock, είναι creative mode. Skyblock είναι. Το skyblock είναι πιο... τέλος πάντων, ξέχασα. Πάμε στο wild. Δεν μπορώ να μπω, δεν είναι φτιαχμένο ακόμα. Θα φτιαχτεί λογικά. XP. Εδώ αυτό είναι έτοιμο, θα γίνει σύντομα. Και ξέρω να συμπληρώσω ότι τα slots θα ανεβούν. Πότε? Προσωρινά είναι τώρα, τώρα ετοιμάζεται το server. Είναι καινούριος. Λοιπόν, πάμε κάτσε να δούμε λίγο το Warps. Warps Arena, τα είδαμε. Και shop θα είναι έτοιμο αύριο βασικά θα είναι έτοιμο. Αυτά ήθελα να δείξω για παιδιά. Γεια σας. Άντε, bye.